Νέες κακόβουλες εφαρμογές Android γεμάτες adware και malware βρέθηκαν στο Google Play Store. Οι κακόβουλες εφαρμογές έχουν εγκατασταθεί σχεδόν 10 εκατομμύρια φορές σε κινητές συσκευές. Τα κακόβουλα apps εξαπατούν τους χρήστες αφού παρουσιάζονται σαν νόμιμα εργαλεία επεξεργασίας εικόνων, εικονικά πληκτρολόγια, προγράμματα βελτιστοποίησης συστήματος και πολλά άλλα. Ωστόσο, η υποκείμενη λειτουργικότητά τους είναι η προώθηση ενοχλητικών διαφημίσεων, η εγγραφή χρηστών σε υπηρεσίες premium και η κλοπή των λογαριασμών των θυμάτων στα social media. Οι κακόβουλες εφαρμογές που είχαν καταφέρει να περάσουν στο Play Store ανακαλύφθηκαν από ερευνητές της Dr. Web. Η Google έχει αφαιρέσει τις περισσότερες εφαρμογές. Οι εφαρμογές adware που ανακάλυψαν οι ερευνητές είναι τροποποιήσεις γνωστών adware λογισμικών που εμφανίστηκαν για πρώτη φορά στο Google Play Store τον Μάιο του 2022. Κατά την εγκατάσταση, οι εφαρμογές ζητούν άδεια για overlay Windows σε οποιαδήποτε εφαρμογή και μπορούν να προσθεθούν στη λίστα εξαιρέσεων της εξοικονόμησης μπαταρίας, ώστε να συνεχίσουν να εκτελούνται στο παρασκήνιο όταν το θύμα κλείσει την εφαρμογή. Επιπλέον, οι εφαρμογές κρύβουν τα εικονίδια τους ή τα αντικαθιστούν με κάτι που μοιάζει με βασικό στοιχείο συστήματος, όπως το SIM Toolkit, για να μειώσουν τις πιθανότητες διαγραφής από τη συσκευή. Μία από τις εφαρμογές που υπάρχει ακόμη στο Play Store είναι το Neon Theme Keyboard, το οποίο έχει πάνω από 1 εκατομμύριο λήψεις παρά τη σχετικά χαμηλή βαθμολογία και τις πολλές αρνητικές κριτικές. Μία από αυτές τις κριτικές αναφέρει ότι το τηλέφωνο κράσαρε, με αποτέλεσμα ο χρήστης να μην μπορεί να βάλει καν κωδικό πρόσβασης για να ξεπληρώσει το τηλέφωνο και να απεγκαταστήσει την εφαρμογή. Τελικά χρειάστηκε επαναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων. Ο χρήστης τόνισε ότι δεν πρέπει κανένας να εγκαταστήσει αυτή την εφαρμογή. Η δεύτερη κατηγορία κακόβουλων εφαρμογών που βρέθηκαν στο Play Store είναι τα λεγόμενα Joker Apps, τα οποία κάνουν εγγραφή σε υπηρεσίες premium και χρεώνουν τους χρήστες χωρίς εκείνοι να το γνωρίζουν. Τέλος, οι ερευνητές της Dr. Web επισημαίνουν ότι δύο εφαρμογές που κλέβουν λογαριασμούς στο Facebook παρουσιάζονται ως εργαλεία επεξεργασίας εικόνων που εφαρμόζουν φίλτρα κινουμένων σχεδίων σε κανονικές εικόνες. Αυτές οι εφαρμογές είναι το YouTune AI Cartoon Effect και το Pista Cartoon Photo Effect, τα οποία έχουν συνολικά πάνω από 1,5 εκατομμύριο λήψεις. Δυστυχώς, πολλά Android malware καταφέρνουν να περάσουν στο Play Store κρυμμένα μέσα σε φαινομενικά νόμιμες εφαρμογές. Σε κάποιες περιπτώσεις, οι εφαρμογές παραμένουν εκεί για αρκετούς μήνες. Επομένως, δεν πρέπει να εμπιστεύεστε τυφλά οποιαδήποτε εφαρμογή βρίσκεται στο επίσημο κατάστημα εφαρμογών της Google. Λόγω αυτού, είναι απαραίτητο να ελέγχετε τις κριτικές και τις αξιολογήσεις άλλων χρηστών, να επισκέπτεστε τον ιστότοπο του προγραμματιστή, να διαβάζετε την πολιτική απορρίτου και να δίνετε πάντα προσοχή στα ζητούμενα δικαιώματα κατά την εγκατάσταση. Αποφύγετε τις εφαρμογές που ζητούν πρόσβαση σε πολλά και ευαίσθητα δεδομένα, ειδικά αν αυτά φαίνονται άσχετα με τη λειτουργία της εφαρμογής. Ιδανικά μην κατεβάζετε πολλές εφαρμογές στις συσκευές σας αν σας είναι απαραίτητες. Τέλος, βεβαιωθείτε ότι το Play Protect είναι ενεργό στη συσκευή σας και παρακολουθήστε τακτικά τα δεδομένα διαδικτύου και την κατανάλωση της μπαταρίας σας για να εντοπίσετε τυχόν ύποπτες διαδικασίες που εκτελούνται στο παρασκήνιο. Όσον αφορά στις κακόβουλες εφαρμογές που βρέθηκαν στο Play Store, ελέγξτε τις συσκευές σας και αν έχετε εγκαταστήσει κάποια από αυτές, αφαιρέστε τις άμεσα και κάντε μια σάρωση για ιούς. Θα δείτε τώρα στην οθόνη σας τις κακόβουλες εφαρμογές που πρέπει να αφαιρέσετε από τις συσκευές σας.